Είμαστε στην αρχαία Άπτερα ή Απτέρα, μία από τις σπουδαιότερες πόλεις κράτη της Κρήτης. Βρίσκεται σε απόσταση 15 χιλιόμετρα από τα Χανιά, σε ένα εκτεταμένο υψίπεδο με υψόμετρο 230 μέτρα και με εκπληκτική θέα προς τον κόλπο της Ούδας. Οι Απτεραίοι ήταν δεινοί τοξότες και πολεμούσαν ως μισθοφόροι σε διάφορες περιοχές εκτός Κρήτης, φέρνοντας πλούτο στον τόπο τους. Ιδρύθηκε τον 8ο αιώνα π.Χ. κατά το τέλος της μινωικής εποχής και έφτασε στο αποκορύφωμά της στην ελληνιστική εποχή. Ο όρος Άπτερα θα μπορούσε να συνδεθεί με τη λατρεία της θεάς Άρτεμις Απτέρα.